Όπως καταλάβατε, θα είμαστε κλειστά γιατί τα κορίτσια είναι σκράπ. Τι είμαστε? Λίζα, τι γιορτάζουμε 28η? Έλα Χριστό. Τι γιορτάζουμε? Έλα Χριστό. Τι γιορτάζουμε? Δεν ξέρω, το όχι. Ποιο όχι? Δεν βγάζω βίντεο, όχι, δεν βγαίνω. Τι γιορτάζουμε την 28η? Ρε μαλάκα, κάτσε λίγο έτσι. Τι είπε? Μπορείς να φύγεις λίγο πίσω. Μαλάκα κάτι λίγο έτσι. Τι γιορτάζουμε? Γιατί είσαι καταλληλωστικός? Μ' αρέσουν. Στέλλα, τι γιορτάζουμε 28 Οκτωβρίου? Το όχι του Καποδίστρια. Είστε τερμάς. Τι γιορτάζουμε? Ξαπλωμένη. Ξάπλα, δεν είναι κακό. Αλήθεια τώρα. Δεν είσαι ξαπλωμένη. Ωραία. Κώστα, τι γιορτάζουμε 28η? Κώστα, τελικά τι γιορτάζουμε την 28η? Α, την απελευθέρωση από τον Άλλη Μαχμούτ, τον Ιμπραήμ Αμπτελφατάχ και τον Σούκουιν Άουα. 28η. Γράφει. Τι γελάς ρε? Έχουμε μόνοι μας. Πάμε. Κατ. Πάμε. Κάτω. Όπως καταλάβατε, θα είμαστε κλειστά για να διαβάσουν τα κορίτσια και να μάθουν τι γιορτάζουμε. Όπως καταλάβατε, θα αναγκαστούμε να κλείσουμε γιατί τα κορίτσια δεν ξέρουν ούτε τα βασικά. Αυτό. Όπως καταλάβατε, θα είμαστε κλειστά γιατί τα κορίτσια είναι σκράπες. Τι είμαστε? Σκράπες. Όπως καταλάβατε, θα είμαστε κλειστά γιατί τα κορίτσια αλήθεια δεν ήξεραν τι γιορτάζουμε την 28η. Είναι stalkers η Στέλλα. Αυτή λέξη ακούω. Έλα αυτό που